Ο κόσμος σας γνώρισε περισσότερο μέσα από το ρόλο του Ζαν Κλοντ στα Μαύρα Μεσάνυχτα, την τηλεοπτική σειρά που γνώρισε μεγάλη επιτυχία στα 2 χρόνια προβολής της. Τι γεύση σας άφησε η συμμετοχή σας? Μου άρεσε πάρα πολύ που συμμετείχα σε αυτό το σύριαλ, στα Μαύρα Μεσάνυχτα, και θεωρώ ότι ήταν αυτό που με έκανε περισσότερο γνωστό στο τηλεοπτικό κοινό, ας πούμε. Και γενικώς η συνεργασία και με τον Πάνο τον Κοκκινόπουλο ήταν εξαιρετική, και με τον Βασίλη τον Ρίσμα και την Δήμητρα Σακαλή που γράφαν το σενάριο. Και φυσικά με όλους τους ηθοποιούς και τα λοιπά, μην τα αναφέρω όλα. Φέτος παίζετε δίπλα στον κύριο Χαραλαμπόπουλο, στο νέο σύριαλ του Μέγα με Λένα Βαγγέλη, υποδιόμενο στον αδελφό του. Βρίσκεται κάτι κοινό στους 2 αυτούς τηλεοπτικούς ρόλους? Νομίζω ότι ο Μπίλης στο Μελένα Βαγγέλη που παίζω φέτος, δίπλα στο Βασίλη του Χαραλαμπόπουλο, δεν έχει νομίζω πολλά κοινά με τον Ζαν Κλοντ που έπαιζα στα Μαύρα Μεσάνυχτα. Αν έχουν κάτι κοινό, θα έλεγα ότι ίσως αντιμετωπίζουν τα πράγματα με μια, σε εισαγωγικά, παιδικότητα. Ο Μπίλης πολύ περισσότερο ίσως. Αυτό. Κατά τα άλλα, νομίζω είναι τελείως διαφορετικοί χαρακτήρες. Βρισκόμαστε σε μια πολύ δύσκολη εποχή για την ελληνική τηλεόραση και για τα μέσα μαζικής ενημέρωσης γενικότερα. Θεωρείτε πως είναι δώρο που παίζετε τηλεόραση σε χαλεπούς καιρούς, και πώς βλέπετε το κοντινό και απότερο μέλλον της τηλεόρασης? Δεν ξέρω αν είναι δώρο. Σίγουρα νιώθω από τους τυχερούς που συμμετέχω τηλεοπτικά, ας πούμε. Τυχερούς. Για αυτούς που θεωρούν ότι είναι τύχη να παίζει στην τηλεόραση, είμαι από τους τυχερούς. Γιατί υπάρχουν και ηθοποιοί που δεν θεωρούν τύχη το να παίζει τηλεόραση, γιατί δεν θέλουν να κάνουν τηλεόραση. Δεν έχει να κάνει με αυτό, πιστεύω, η ερώτηση. Νομίζω ότι στους καιρούς που ζούμε αισθάνομαι ότι, ναι, ότι είμαι τυχερός, τουλάχιστον που έχω δουλειά. Τώρα για το μέλλον της τηλεόρασης γενικότερα και για το πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα, δεν ξέρω. Εύχομαι προς το καλύτερο. Βιώσαμε μια εποχή που υπήρχαν πάρα πολλά σύριαλ, που ήταν καλό για τους ηθοποιούς κτλ., αλλά υπήρχε και μια, πώς να το πω, ο κόσμος λίγο δεν ήξερε τι να πρωτοπαρακολουθήσει ενδεχομένως, δηλαδή υπήρχε κάτι χαοτικό σε αυτό το πράγμα. Δεν νομίζω ότι ούτε εκείνο ούτε το τωρινό είναι δείκτης. Νομίζω ότι θα πρέπει να υπάρχει ένας μέσος όρος, δηλαδή να μην θυσιάζουμε την ποιότητα για την ποσότητα, ας πούμε. Από πολλούς θεωρείστε ένας από τους πιο καταξιωμένους ηθοποιούς της νέας γενιάς, που σφραγίστηκε με τη βράβευσή σας με το βραβείο Χόρν το 2008. Ποια είναι η σχέση σας με τα βραβεία και τι νιώσατε? Φυσικά και με τιμάει πάρα πολύ η βράβευση αυτή για το βραβείο Χόρν το 2008, και αισθάνομαι και πάρα πολύ ωραία, αλλά ένα βραβείο είναι ένα βραβείο. Θέλω να πω, δεν σημαίνει τίποτα περισσότερο από αυτό που είναι. Είναι σαν κάποιος, και ειδικά επειδή είναι βραβείο για νέο ηθοποιό, είναι ένα βραβείο που αφορά στο μέλλον, νομίζω. Ότι επιβραβεύεσαι για κάτι που έχεις κάνει στην αρχή, υποτίθεται, που ξεκινάς να κάνεις θέατρο, με τη λογική του ότι περιμένουμε να δούμε κι άλλα από σένα. Δεν νομίζω ότι ένα βραβείο σε κάνει καλύτερο ηθοποιό. Αυτό, δηλαδή θέλω να πω, πώς το λένε, μου αρέσει που βραβεύτηκα, αλλά δεν θέλω να το μεγαλοποιώ και να το βάζω σαν μέτρο σύγκρισης ότι εγώ ξεχωρίζω από τους άλλους. Υπάρχουν πάρα πολλοί ηθοποιοί και πολύ καλύτεροι από μένα που δεν έχουν πάρει το βραβείο Χόρν. Δεν σημαίνει τίποτα, αυτό θέλω να πω. Όχι ότι δεν είναι σημαντικό σαν βραβείο, φυσικά, okay. Και ο θεσμός δηλαδή ο ίδιος. Και αυτό για το Μελίνα Μερκούρη, γιατί το αντίστοιχο δηλαδή για τις γυναίκες, ας πούμε. Αλλά αυτό. Νομίζω ότι είναι κατανόητο. Αν δεν κάνω λάθος, είστε φυσικός και καταλήξετε ηθοποιός. Βρίσκεται κάποια σχέση ανάμεσα στη φυσική και στη τέχνη? Ξεκίνησα να σπουδάσω φυσική, αλλά δεν πήρα το πτυχίο, ευτυχώς ή δυστυχώς. Τώρα το σκέφτομαι δυστυχώς μάλλον. Μου άρεσε πάρα πολύ. Τα έφερε έτσι τύχη τέλος πάντων και έγινα ηθοποιός. Παλιότερα νόμιζα ότι υπήρχε κάτι κοινό και νομίζω ότι αυτό ήταν η δική μου, πώς να το πω, δικαιολογία γιατί παράτησα τη φυσική για να ασχοληθώ με το θέατρο. Όσο το σκέφτομαι, νομίζω ότι ο ορθολογιστικός τρόπος που μερικές φορές που λειτουργεί η επιστήμη στο θέατρο δεν ακουμπάει τόσο πολύ, γιατί πρέπει να
σκέφτεσαι και με διαφορετικούς τρόπους. Αλλά σαν διαδικασία για να ανακαλύψεις κάποια πράγματα, μπορεί να έχουν αρκετά κοινά μερικές φορές. Είναι από ποια μεριά θα το κοιτάξει κανείς. Πάντως θυμάμαι μια ωραία φράση που είχε πει ο Einstein, την οποία στο θέατρο νομίζω ότι βρίσκει πάρα πολύ μεγάλη εφαρμογή, που λέει ότι για την επιστήμη το εννοούσε, νομίζω βρίσκει εφαρμογή όχι μόνο στο θέατρο παντού, ότι τα πράγματα πρέπει να γίνονται απλά και όχι απλοϊκά. Ποια αγάπη σας τρέφει με πάθος, το θέατρο, η τηλεόραση ή ο κινηματογράφος? Θέατρο, τηλεόραση και κινηματογράφος. Δεν τα διαχωρίζω τόσο πολύ. Παλιότερα το έκανα, αλλά επειδή έτυχε να τα δοκιμάσω και τα τρία, ας πούμε, νομίζω ότι το πιο σημαντικό είναι οι άνθρωποι με τους οποίους δουλεύεις, ασχέτως το μέσο. Δηλαδή, ασχέτως του μέσου. Θέλω να πω, προτιμώ να κάνω τηλεόραση ή σινεμά με ανθρώπους που μπορώ και συνεννοούμε και που τους εκτιμώ και που με εκτιμούν και το κάνουμε με αγάπη αυτό που κάνουμε και με πολλή δουλειά, ας πούμε, και τίμια δηλαδή, και όχι να κάνω θέατρο με όρους, πώς να το πω, περισσότερο ότι δεν ξέρω κανέναν και ότι κάποιος με φώναξε επειδή με είδε και έλεγε να παίξει στο τάδε κτλ. Το αντίστοιχο βέβαια είναι και στο θέατρο. Έτσι, προτιμώ να δουλεύω στο θέατρο με ανθρώπους που θέλουν να δουλεύουν μαζί και να μην κάνω, ξέρω εγώ, μια ταινία που ενδεχομένως μου προτάθηκε με άλλους όρους. Εδώ μπαίνει βέβαια και το βιοποριστικό του πράγματος, γιατί όπως πολύ καλά ξέρετε κι εσείς και ο κόσμος που μας βλέπει ενδεχομένως, από το θέατρο δεν ζει κανείς. Δηλαδή είναι τόσο εφήμερη όχι εφήμερη, κάνεις μια παράσταση και τελειώνει και δεν σου εξασφαλίζει κανείς ότι μετά από εκεί θα υπάρχει μια συνέχεια. Και αυτό το ίδιο πράγμα είναι στην τηλεόραση, ας πούμε. Και παλιότερα υπήρχε και μια, πώς να το πω, η σκέψη στο πίσω μέρος του μυαλού, ας πούμε, ότι θα κάνεις τηλεόραση, θα βγάλεις λεφτά και εντάξει, μπορείς να κάνεις επιλογές στο θέατρο κτλ. Δεν ισχύει αυτό πια. Τουλάχιστον δεν ισχύει, ας πούμε, για τον πολύ κόσμο. Μπορεί να υπάρχουν 4-5 άνθρωποι που ακόμα εξακολουθούν να παίρνουν πάρα πολύ καλά λεφτά στην τηλεόραση και να μην τους νοιάζει, τέλος πάντων. Να μπορούν να επιλέγουν αυτοί τι θα κάνουν στο θέατρο και όχι. Αλλά το βιοποριστικό έχει να κάνει πάρα πολύ. Δηλαδή, δεν ξέρω τώρα που έχω οικογένεια πώς θα ήταν αν μου λέγανε, ξέρεις τι, στο θέατρο δεν έχω δουλειά, ενδεχομένως, ή τελειώνει το συμβόλαιό μας, δεν ξέρω τι θα κάνω μετά. Και ότι αντί να κάνω θέατρο, μου προτείνεται να κάνω, ξέρω εγώ, ένα τηλεοπτικό σύριαλ ή να κάνω μια ταινία κτλ. Θα το σκεφτόμουν πάρα πολύ να μην το κάνω, αν δεν είχα λεφτά. Θα προσπαθούσα όμως, κάνοντάς το, να ξέρω το λόγο για το οποίο το κάνω, να το τιμήσω με την έννοια ότι θα δουλέψω γι' αυτό, δεν θα πάω να κάνω μια παχτή μόνο και μόνο για να πάρω τα λεφτά. Αλλά νομίζω ότι πρέπει να έχεις την ικανότητα να μην σε χαλάει, να μην σε αλωτριώνει ο τρόπος με τον οποίο κάνεις κάτι, ας πούμε. Νομίζω είναι πιο ιερός, ας πούμε, ο σκοπός που το κάνεις. Ποια είναι τα μελλοντικά επαγγελματικά σας σχέδια, αν υποθέσουμε πως μπορούμε ακόμα να σχεδιάζουμε το μέλλον? Δεν έχω. Είμαι λίγο... Δεν μπορώ να το σχεδιάσω. Δεν μπορώ να προβλέψω τι θα γίνει. Έχει συμβεί στο παρελθόν να ξέρω τι θα κάνω, ας πούμε, τους επόμενους 6-7 μήνες. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν ξέρω τι θα κάνω τον επόμενο μήνα. Η αγάπη και η οικογένεια τι ρόλο παίζει στη ζωή σας? Το πιο σημαντικό. Δεν νομίζω ότι το θέατρο είναι το πιο σημαντικό στη ζωή μου. Το πιο σημαντικό είναι η οικογένειά μου, η γυναίκα μου και το παιδί μου. Ο Μάκης Παπαδημητρίου πιστεύει ότι τα κατάφερε? Αν πιστεύω ότι τα κατάφερα. Όχι, δεν νομίζω. Δηλαδή είναι πάρα πολύ νωρίς να το πω. Αν μου κάνετε αυτή την ερώτηση αρκετά χρόνια από τώρα, μπορεί και να απαντήσω. Αλλά νομίζω ότι δεν είμαι από αυτούς που το ζυγίζουν έτσι. Δηλαδή, δεν ξέρω τι σημαίνει τα κατάφερα ή όχι. Ειλικρινά, απαντώ ειλικρινά. Για κάποιους ναι, για κάποιους όχι. Αν έκανες μια ευχή, ποια ευχή θα έπιανε? Αυτή είναι πολύ δύσκολη ερώτηση στην εποχή που ζούμε. Δηλαδή, έχουμε αρχίσει όλοι να λέμε με την απεσιοδοξία που επικρατεί και με τις συνθήκες τις οποίες... Μάλλον, οι συνθήκες τις οποίες βιώνουμε μας έχουν κάνει πάρα πολύ απεσιόδοξους. Αν έκανα μια ευχή θα ήταν να είμαστε λίγο πιο αισιόδοξοι. Μακάρι να είμαστε λίγο πιο αισιόδοξοι. Μήπως αυτό κινητοποιήσει λίγο τα πράγματα και αλλάξουν. Και λίγο πιο δραστήριοι, μάλλον.